Σε ανακατανομή των αρμοδιοτήτων προχώρησε ο Δήμαρχος Ξάνθης με αποτέλεσμα ο μέχρι πρότινος Αντιδήμαρχος Σταυρούπολης Κυριάκος Παπαδόπουλος να αναλαμβάνει και την νευραλγική Αντιδημαρχία Οικονομικού και Διοικητικού στη θέση του εκλειπώντος Γιώργου Παπασταματίου, καθώς και την αναπήρωση του Δημάρχου ανταυτού Αντιδήμαρχος. Ήδη στα νέα καθήκοντα που λέτε εσείς νέα καθήκοντα, τα είχα εδώ και ένα εξάμεινο με, πολύ, ξέρετε, πολύ καλά με την αρρώστια του κ. Παπασταματίου και το ατυχές γεγονός που έγινε. Εντάξει, έχει πολλή δουλειά, έχουμε όρεξη, θα ασχοληθούμε, θα κοιτάξουμε για τον καλό της πόλης, ό,τι μπορούμε να κάνουμε, από μεριά μου είναι σίγουρο, δεν υπάρχει καμία δουλειά. Ωστόσο, όπως είπατε και εσείς, τώρα πλέον επίσημα ουσιαστικά μεγαλώνουν και οι δικές σας δουλειές και οι δικές σας αρμοδιότητες. Είστε και στη Σταυρούπολη. Λίγο τους δικούς σας τους στόχους και πώς ουσιαστικά θα μπορέσετε να συνδυάσετε και το μέρος της Σταυρούπολης επάνω, αλλά και εδώ στην πόλη. Ήδη του συνδυάζαμε ένα εξάμεινο. Το θέμα είναι ότι, επειδή δεν θέλω να λέω μπροστά πράγματα, άσε να δείξουν οι πράξεις. Κάντε λίγο υπομονή. Να φανούν και τα πράγματα που μπορούμε να κάνουμε. Έχουμε όρεξη για δουλειά, υπάρχουν συνεργάτες, υπάρχουν άξια παιδιά δίπλα που αν τα εκμεταλλευτούμε μπορούμε να βγάλουμε καλό αποτέλεσμα. Ωστόσο, γίνανε και κάποιες άλλες αλλαγές. Ναι, γίνανε κάποιες άλλες αλλαγές και αυτό φυσικά είναι απόφαση του Δημάρχου. Είχα από το περιβάλλον κάποιες διευθύνσεις του περιβάλλοντος και της αγροτικής ανάπτυξης. Τα πήρε ο κύριος Κυριακίδης, ο καινούριος αντιδήμαρχος. Όπως και οι γάμοι φύγανε από μένα, γιατί έχω το πρόβλημα με τη Σταυρούπολη, Ξάνθη, να μην έχω το πρόβλημα με τους γάμους, την καθημερινότητα δηλαδή, γιατί αυτό πρέπει να είσαι ενημερωμένο. Εντάξει, νομίζω ότι και οι συνάδελφοι είναι άξιοι, έχουν όρεξη για δουλειά. Ήδη πιστεύω ότι και πιο μπροστά με την αλλαγή που έκανε και πιο μπροστά οι συνάδελφοι, οι προηγούμενοι, όλοι έχουν όρεξη για δουλειά και δουλεύουν. Ωστόσο, παρόλα αυτά, βλέπουμε ότι ο Δήμαρχος κάνει και κάποιες αλλαγές, ίσως δοκιμάζει και νέα πρόσωπα. Αυτό καλύτερα να ρωτήσει τον ίδιο, αλλά προφανώς δοκιμάζει. Πού μπορεί να αποδώσει ο καθένας καλύτερα. Γιατί όλοι δεν μπορούμε να αποδώσουμε στο ίδιο πράγμα εξίσου καλά. Άλλος έχει αυτή την προσανατολισμό, άλλος εκείνο, που μπορεί καθένας. Τώρα, εμένα μεγάλη μου τιμή που με έκανε ο Δήμαρχος, με επέλεξε σε αυτό το πόστο. Τον ευχαριστώ πολύ. Και δεν μένει τίποτε άλλο δουλειά. Παράλληλα, με βάση τις αποφάσεις του Δημάρχου Ξάνθης, ο παλιός πρόεδρος της ΕΑΠΑΞ και δημοτικός σύμβουλος της πλειοψηφίας Αλέκος Κυριακίδης αναλαμβάνει το τμήμα Πρασίνου, το Γραφείο Αγροτικής Ανάπτυξης, το Γραφείο Δασών και τα Δημοτικά Κημητήρια.